εκπομπή για την υπατία και τους ναΐτες υπότες, αποδείξαμε ότι αυτό το πρόσωπο είναι άκρως φανταστικό, δεν υπήρξε ποτέ και πραγματικά μου κάνει εντύπωση πως μέχρι σήμερα οι χριστιανοί ακόμα εξακολουθούν και αντέχουν τον εαυτό τους. Λοιπόν, να πω μια καλησπέρα στον Μέτατρον, τον Έπος 1940, είναι οι φίλοι που έχουν συνδεθεί ήδη στο live chat, η Μαρία Θανασάκη, ο Ζήλωνας, ο Χρήστος ο Κοτοπάνος, ο Βαγγέλης ο Σαράνης, ο Σπύρος ο Σαράκας, ο Λεωνίδας ο Δημητρίου και ο Διονύσης ο Χατζησταμάτης. Την καλησπέρα μου παιδιά σε όλους, εύχομαι να είστε καλά και να με βλέπετε καλά και να με ακούτε καλά. Λοιπόν, έχουμε να πούμε και σήμερα αρκετά πράγματα για τους φίλους μας, τους Avengers, καθώς διάλεξα, όχι τυχαία, αυτόν τον τίτλο, μιας και ήθελα να δείξω, όχι ότι πρόκειται για εκδικητές, γιατί Avenger αυτό σημαίνει, κάθε άλλο, ήθελα φυσικά να δείξω ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν υπεράνθρωποι ουσιαστικά και δεν μπορούσε να τους σκοτώσει τίποτα. Οπότε, αυτό που λένε και οι Αμερικάνοι, no pun intended, κανένα επωνούμενο, τίποτα, καμία κακία, καμία απολύτως έχθρα. Θα μιλήσουμε σήμερα για την παράδοση της Αγίας Εκατερίνης. Και πριν ξεκινήσω θα ήθελα, αν μπορέσω, να μοιραστώ μαζί σας την εικόνα που έχω τώρα στο λάπτοπ στον υπολογιστή. Είναι μια άκρως καταπληκτική εικόνα από την Αγία Κατερίνη. Δεν ξέρω αν μπορέσω να σας την δείξω. Λοιπόν, για μισό εδώ και λίγο. Υπάρχει εικόνα και στη Wikipedia, έτσι. Λοιπόν, ωραία. Δείτε λίγο εδώ. Αυτή είναι η εικόνα της Αγίας Εκατερίνης, υποτίθεται. Αυτό εδώ τι είναι? Θα την δείτε κιόλας ολόκληρη. Εδώ είμαστε. Ωραία. Τη βλέπετε την Αγία Κατερίνη? Ωραία. Τέλεια. Ας κατεβούμε λίγο πιο κάτω. Να κατεβούμε. Οπ. Τι είναι αυτό εδώ? Αυτό εδώ κάτω. Αυτά τα δύο τα όργανα τι είναι? Μάλιστα. Ωραία. Τέλεια. Ήταν λέει μαθηματικός. Κανόνας και διαβήτης. Υπονοώ κάτι? Όχι φυσικά. Αυτή είναι η υπατία. Με κανόνα, διαβήτη, χάρακα και μαθηματικά, αυτή μόνο η υπατία μπορεί να είναι. Εντάξει, καμία σχέση φυσικά με την Εκκλησία, καμία σχέση με την Αγία, τη λεγόμενη Εκατερίνη, γιατί αυτήν θα την αναφέρουμε σε λιγάκι. Αν δεν έχετε δει τη χθεσινή εκπομπή, δείτε την, ήταν καταπληκτική σχετικά με τους υπότες ναΐτες και το μυστικό της υπατίας. Ουσιαστικά αυτήν λάτρευαν και αυτήν πίστευαν οι ναΐτες υπότες και όχι φυσικά την Αγία Κατερίνη, γιατί ξέρουμε πως η Αγία Κατερίνη είναι φανταστικό πρόσωπο και το αποδείξαμε χθες το βράδυ και φυσικά αύριο το βράδυ θα γίνει άλλη μια εκπομπή, η οποία είναι 2 ώρες για την Αγία Κατερίνη, ότι είναι φανταστικό πρόσωπο, και την Κυριακή έχουμε εκπομπάρα για τη δολοφονία της υπατίας από τον χριστιανικό όχλο της Αλεξάνδρειας. Κάντε λοιπόν εγγραφή όλοι, κάντε φυσικά like σε όλες αυτές τις εκπομπές για να γνωρίζει ο αλγόριθμος τι να σας σμπρώξει, τι να σας δώσει να παρακολουθήσετε. Εντάξει, ωραία. Σύμφωνα με την παράδοση και τα συναξάρια της Αγίας Εκατερίνης, λέει τώρα, όταν πληροφορήθηκε ο αυτοκράτορας Μαξέντιος, το Μαξιμίνος είναι λάθος, όσα διαδίδονταν, λέει, περί των ιδεών και του τρόπου της, ανέθεσε σε 50, όχι σε 8.000 ή κατά άλλους 150 περίφημους ρήτορες. 8.000 εγώ σας λέω. Λοιπόν, να συζητήσουν, λέει, μαζί με την Αγία, προκειμένου να της αποδείξουν το αβάσιμο των ιδεών της. Αυτό λέγεται χριστιανική υπερβολή, να ξέρετε. Σε περίπτωση που δεν το ξέρετε και δεν το έχετε μάθει, αυτό λέγεται χριστιανική υπερβολή και χρησιμοποιείται κατά κόρον σε όλες σχεδόν τις φανταστικές ιστορίες των Αγίων. Ωραία. Οπότε αυτό που βάζουν πάντα 8.000 άτομα εναντίον ενός χριστιανού είναι η χριστιανική υπερβολή. Φυσικά αυτό το πράγμα δεν έπαιξε ποτέ. Αποτέλεσμα, λέει, ήταν το αντίθετο, δηλαδή έγινε μια κοκορομαχία ανάμεσα σε 50 σοφούς, 50 και μια γυναικούλα. Εντάξει, τρομερά πράγματα. Και φυσικά τους κέρδισε όλους και τους εκχριστιάνισε όλους. Η Εκατερίνη, λέει, με την κομψότητα του λόγου της και των επιχειρημάτων της, εφήμωσε λαμπρός τους κομψούς των ασεβών του πνεύματος την μαχαίραν, σύμφωνα με το Πολυτίκιο, αλλά ξέρετε, ξεχάσαν να μας πούνε ότι όλα αυτά γραφτήκανε το 1000.
Γιατί μέχρι το 1000 δεν υπήρχε τίποτα. Για όσους από εσάς δεν ξέρετε και δεν έχετε ιδέα τι σημαίνει Αγία Κατερίνη, υποτίθεται πως έζησε κάποια στιγμή το 305, 307, 310, 315 πέθανε. Δηλαδή κάπου εκεί μέσα, δηλαδή αρχές του 4ου αιώνα. Αρχές του 4ου αιώνα. Υποτίθεται ότι εμαρτύρησε, αλλά ξεχάσανε 600 χρόνια να το γράψουν και κάποια στιγμή το θυμηθήκανε. Αλλά ακόμα λέει και τα σοφά της επιχειρήματα, με την πιστική ανάπτυξη των ιδεών της, τις οποίες φυσικά τα επιχειρήματα αυτά δεν τα έχουμε χειροπιαστά, δεν υπάρχουν, όπως δεν υπάρχουν και τα μαθηματικά της Αγίας Εκατερίνης και τα συγγράμματα τα φιλοσοφικά που έγραψε, γιατί δεν έγραψε ποτέ τίποτα. Καταπληκτικό, έτσι. Απ' τη μία να σου λένε ότι η Αγία Κατερίνη έκανε αυτό, έκανε εκείνο, έκανε το άλλο, έκανε αυτό, ναι, πήγε εκεί, τους φήμωσε, τους το έκανε να το βουλώσουν. Και όταν τελικά τους λες, βοήθησε με λίγο, τι έγραψε η Αγία Κατερίνη, πού είναι τα συγγράμματα, δεν υπάρχουν. Οκ. Δεν υπάρχουν. Μάλιστα. Εντάξει. Όταν ο αυτοκράτορας, λέει ακόμα, είπε επιχειρήματα και αυτοί τελικά σπάστηκαν όλοι το χριστιανισμό. Όλοι. Το 1000 ή το 300. Όταν ο αυτοκράτορας έμαθε το αποτέλεσμα, λέει, και καλά, οργίστηκε τόσο που διέταξε τη θανατική καταδίκη όλων στην πυρά, στο μέσο της πόλης και την εκατερίνη σε μαρτύρια μέχρι θανάτου της. Αυτό φυσικά δεν μπορεί να ισχύει και δεν έχουμε πηγή που να μας πληροφορεί για κάτι τέτοιο, εκτός από τον χριστιανό χρονικογράφο, αν θέλετε, του 10ου αιώνα, που τα έγραψε όλα αυτά. Άρα, είναι φανταστικά παραμύθια. Fairy tales. Ωραία. Στην αρχική φυλάκιση, η νεαρή Αγία, λέει, υπέμεινε τις πιέσεις και τις κακουχίες με θάρρος και υπομονή που αντλούσε από τη δύναμη της βαθιάς της πίστης, λέει. Όλα αυτά φυσικά θυμίζουν υπατία. Και φυσικά διέταξε τον αποκεφαλισμό της Φαυστίνας και της ακολουθίας της και την τελική πλέον εκτέλεση της Αγίας ο αυτοκράτορας, καθώς είδε ότι όλους τους είχε κάνει χριστιανούς. Όλους. Και 200 στρατιώτες που ήταν εκεί παρευρισκόμενοι, όλους τους έκανε χριστιανούς. Όλους. Είπαμε, είναι Avengers. Μέσω θανάτωσης, λέει, ήταν κάποιος τροχός βασανιστήριων που έμοιαζε με τροχό, αλλά χθες εμείς λέγαμε ότι όλα αυτά είναι συμβολικά και συμβολίζουν άλλα πράγματα, τα οποία δεν χρειάζεται να τα πούμε και σήμερα. Και ο θρύλος στο σημείο αυτό αναφέρει πως τα καρφιά του τροχού, εδώ είναι που έχουμε την απόδειξη ότι επρόκειτο για Avenger, προσέξτε λίγο, χριστιανοί Avengers της Marvel, που το γράφει, έτσι γιατί το χάσα, ναι. Λοιπόν, αυτός ο τροχός βασανιστήριων, όταν αναφέρει πως τα καρφιά του τροχού πλησίασαν το σώμα της Αγίας, αυτά ένα-ένα αποσπόταν ή θραβόταν. Πραγματικά. Δεν το λέω εγώ. Έτσι, το λέει στη Wiki. Όλα αυτά, οι πληροφορίες είναι από τη Wiki. Έτσι. Τα έχουν γράψει αυτά μετά από 6 αιώνες οι χριστιανοί. Τρομερό, έτσι. Ότι τα καρφιά του τροχού σπάζανε κάθε φορά που πλησίαζαν την Αγία Κατερίνη. Κατά άλλο, λέει, θρύλο, ο ελόγω τροχός πριν πλησιάσει το σώμα της Αγίας διαλύθηκε στα εξονσυνετέθη. Δηλαδή έγινε θρύψαλα, έγινε κομμάτια. Έτσι και αποφασίστηκε τελικά ο αποκεφαλισμός της Αγίας, δηλαδή άλλος τρόπος δεν υπήρχε, δηλαδή μπορούσε να τα αντέξει όλα. Μιλάμε για Super Avenger. Αλλά τον αποκεφαλισμό δεν μπόρεσε να τον αντέξει, γιατί φαίνεται ότι οι θεουργικές δυνάμεις που σταματάνε τον θάνατο για μερικά λεπτά, αλλά μετά δεν μπορούν να το σταματήσουν, έχουν ημερομηνία λήξης. Τέλεια. Διατάχθηκε λοιπόν ο αποκεφαλισμός της, που όταν συνέβη αυτός, οι παριστάμενοι, ακούστε τώρα για ποιο λόγο λέω ότι μιλάμε για χριστιανούς Avengers. Αντιλήφθηκαν ότι άρχισε να ρέει γάλα
αντί για αίμα. Γάλα. Σε αυτήν λοιπόν την απίστευτη ιστορία έχουμε δύο μέχρι στιγμής στοιχεία που δείχνουν τον αβεντζερισμό, ότι μιλάμε για υπερήρωες, δηλαδή του χριστιανισμού. Πρώτον, ότι ο τροχός και τα δόντια του, έτσι, όταν πλησίαζαν το σώμα της, σπάζανε κατευθείαν, λες και δηλαδή και επενέβαινε, ας πούμε, το Άγιο Πνεύμα και τα σπάζε, αλλά μετά δεν μπόρεσε να επέμβει το Άγιο Πνεύμα για να σταματήσει τον αποκεφαλισμό της Αγίας. Ωραία. Αλλά έχουμε και αυτό, ότι όταν τελικά αποκεφαλίστηκε, αντί για αίμα βγήκε γάλα. Τύφλα να έχουν και οι μουσουλμάνοι που λένε ότι όταν πας στον παράδεισο θα ωραίουν ποτάμια με γάλα και με μέλι. Τρομερό, έτσι. Λοιπόν, στη συνέχεια λίγη άλλου θρύλου, το σώμα της Αγίας μεταφέρθηκε υπό πτερίγων αγγέλων, ό,τι σας λέω, Αυτό τώρα δεν τα ξέρετε. Ό,τι σας λέω. Ή ό,τι μας λέει η Wikipedia. Πτερίγων αγγέλων, δηλαδή γίνεται ό,τι γίνεται, και παρουσιάζεται το 305 ένας μήνος από αγγέλους, τους οποίους οι χρονικογράφοι και οι ιστορικοί της εποχής και οι θεολόγοι, όπως π.χ. ο Ευσέβιος της Κεσάριας που έγραψε την ιστορία της Εκκλησίας, δεν τους βλέπουν πουθενά. Ούτε βλέπουν την Αγία Κατερίνη, ούτε ξέρουν κάτι για αυτήν. Όλοι αυτοί ξέρουν κάτι για την Αγία Κατερίνη, ούτε για αγγέλους που παίρνουν το σώμα της, το πάναγνο σώμα της, και το μεταφέρουν στο όρος Σινά, της ομώνυμης Χερσονήσου, όπου επί αιώνες έμεινε άταφο. Δεν υπήρχαν μοναχοί να το θάψουν. Σύμφωνα με βιογράφους και ιερή παράδοση, μέχρι τον 6ο αιώνα. Δηλαδή μέχρι τον 6ο αιώνα οι μοναχοί που ήταν εκεί στο όρος του Σινά, γιατί ξέρουμε πως ήταν το παλαιότερο μοναστήρι του κόσμου, δεν την έθαβαν. Γιατί δεν την έθαβαν? Εντάξει. Όπου οι ερημίτες μοναχοί μέσω οράματος email ειδοποιήθηκαν και κατέβασαν από το όρος το σώμα της Αγίας, το οποίο και εναπόθεσαν σε μαρμάρινη θήκη. Αυτό τώρα εμένα λίγο κάτι μου θυμίζει ότι πήραμε ό,τι οστά βρήκαμε από μία νεκρή γυναικούλα και τα παρουσιάσαμε ότι επρόκειτο για τα οστά της Αγίας Εκατερίνης. Ναι, αλλά τον 6ο αιώνα υπάρχει ένα πρόβλημα σε αυτή την ιστορία. Υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα σε αυτή την ιστορία. Μπορείτε να μαντέψετε ποιο είναι? Μέχρι τον 6ο αιώνα δεν αναφέρεται καμία Αγία Κατερίνη πουθενά. I'm sorry. Πουθενά. Οπότε πώς τη βάλανε σε μαρμάρινη θήκη όταν δεν είχε γραφτεί καν η ιστορία της? Πώς το ξέρουμε αυτό, αφού γράφτηκε το 900? Στη συνέχεια ενημερώθηκε και καλά ο αυτοκράτορας Ιουστινιανός, ο οποίος και έκτισε, λέει, την Ιερά Μονή της Αγίας Εκατερίνης του Σινά και την εκκλησία της μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Ούτε αυτά φυσικά ισχύουν, αυτά είναι παραιστορία και έχουν πετάξει μέσα στην ιστορία του Ιουστινιανού ότι πρόκειται για την Αγία Κατερίνη του Σινά, εντός της οποίας και τοποθετήθηκε η μαρμάρινη θήκη, εξού και το όνομα της εκκλησίας Αγία Εκατερίνη. Στη μονή αυτή διασώζεται ένα σημαντικό θησαυροφυλάκιο της πρώιμης χριστιανικής τέχνης, αρχιτεκτονικής και εικονογραφημένων χειρογράφων. Οι δε μοναχοί αυτής είναι Έλληνες. Αναφέρεται στους μοναχούς της μονής του Σινά, έτσι, της Αγίας Κατερίνης. Με μια άλλη εκδοχή όμως του θρύλου, έχοντας απορρίψει η Εκατερίνη πολλές γαμήλιες προτάσεις, η Πατία ανέβηκε στους ουρανούς. Okay. Ανέβηκε με τι? Στους ουρανούς, κατά τη διάρκεια οράματος
και μνηστεύτηκε τον Χριστό από την Παρθένο Μαρία. Γι' αυτό και σήμερα πολλές μοναχές προσπαθούν να επαναλάβουν τον ίδιο άθλο των Avengers. Σας είπα, πρόκειται για Avengers, ανθρώπους με υπερδυνάμεις. Πριν συνεχίσω με την απίστευτη αυτή όμορφη αφήγηση, πώς πάμε με την δημοσκόπηση? Υπάρχουν άραγε σήμερα Avengers σαν και αυτούς του Hollywood? 53% ψηφίζει ναι, η 52% τώρα άλλαξε, 47% όχι 47% ψηφίζει όχι, 53% ναι μέχρι στιγμής. Το αρχαίο θέμα του μυστικού γάμου με μια θεότητα που είναι σύνηθες στην εκστατική μυθολογία της Ανατολικής Μεσογείου και της Μικράς Ασίας. Εκστατική μυθολογία. Πάλι αντιγραφή, αν δεν καταλάβατε. Και στη συνέχεια φυσικά αναφέρεται ότι κάποια στιγμή πήραν γραμμή για τα λείψανα της Αγίας αυτής, οι Σταυροφόροι, προφανώς και οι Ναΐτες, τους ανέφερα και χθες, και συνέχισαν τα δικά τους. Πάμε τώρα παρακάτω. Δεν χρειάζεται να τα αναφέρω. 24 με 25 Νοεμβρίου γιορτάζεται η μνήμη της, ακριβώς όπως γιορταζόταν, το είπα και χθες, στο Τενιζλί της Καπαδοκίας, η μνήμη της Ιπατίας. Και ένας σχολιαστής, τον οποίον θα τον έχω πάρα πολύ καλά στο νου μου το επόμενο διάστημα, γιατί αυτός ο σχολιαστής ξεκίνησε τώρα τελευταία να γράφει σχόλια, τώρα με πήρε γραμμή μετά από 4 χρόνια. Λοιπόν, δεν θα πω το όνομά του, ξέρει αυτός ποιος είναι, θα τον έχω εγώ στο νου μου, θα τον επιβλέπω. Έγραψε χθες, με θράσος εννοείται, χθες σήμερα, ότι ήταν έτοιμη να βαφτιστεί η Ιπατία και να γίνει χριστιανή. Όχι φυσικά. Και αυτό ανήκει εννοείται στη σφαίρα της φαντασίας του νικητή. Ο νικητής τα γράφει αυτά, ο νικητής γράφει την ιστορία και προφανώς ο νικητής, ο χριστιανός, θέλει να πείσει τον κόσμο ότι όντως η Ιπατία κότευε να ενστερνιστεί πιο τον χριστιανισμό. Να θυμίσουμε λοιπόν στους φίλους αυτούς όλους ότι ο λόγος, που θα τα πω και την Κυριακή πιο αναλυτικά, από καθηγητές πανεπιστημίου, όχι εγώ, την Κυριακή, κάντε εγγραφή και like στην εκπομπή, την Κυριακή θα τα πω. Λοιπόν, θα δούμε ποιος ήταν ο πραγματικός λόγος για τον οποίο ο όχλος επιτέθηκε στην Αγία Κατερίνη, στην Ιπατία, το ίδιο πρόσωπο είναι ουσιαστικά, και τις έκανε όσα τις έκανε. Εντάξει. Τώρα, δείτε λίγο και κάτι άλλο το οποίο πραγματικά μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Προσέξτε. Λέει τώρα για τους Γάλλους Ναΐτες. Πριν τη μελέτη τη συγγραφή το κήρυγμα, την επικαλούνταν να τους φωτίσει, να καθοδηγήσει τις πένες τους και να ξεκαθαρίσει το νόημα των λόγων τους. Αφού δεν έγραψε τίποτα η κοπέλα. Τι να σας δώσει? Δεν υπάρχουν γραπτά της Αγίας Κατερίνης. Να δείξουμε για άλλη μια φορά, για όσους φίλους έχουν μπει τώρα, την ωραία την εικόνα της Αγίας Εκατερίνης και να δείξουμε και τι έχει κάτω στα πόδια της, για να καταλάβουμε όλοι ότι πρόκειται για άλλα πράγματα. Το δείξουμε λίγο. Γκέλ. Αυτή είναι λοιπόν. Όχι το χέρι μου. Λοιπόν, αυτή είναι η Αγία Κατερίνα. Look at that. What is this? Can you tell me what the hell is that? Τι είναι αυτό? Yes, it's exactly what you think it is. Εντάξει, το είδατε? Yes. Γιατί λέει τώρα, θέλουν δήθεν να μας πείσουν ότι πρόκειται για μαθηματικό. Και οι μαθηματικοί είχαν φυσικά αυτά τα εργαλεία, τα οποία αυτά τα εργαλεία
Ξέρουμε σήμερα ποιοι τα έχουν και ποιοι τα χρησιμοποιούν αυτοί με τα ασπρόμαυρα τα πλακάκια, οι φίλοι μας οι μαραγγοί. Οι φίλοι μας οι μαραγγοί. Ναι, αυτοί ακριβώς είναι που τα έχουν αυτά όλα. Και να τολμήσω να πω κάτι ακόμα, έχουν και πολλά περισσότερα αυτοί οι μαραγγοί. Γελάει με σαν είμαι. Εντάξει, αυτοί οι μαραγγοί ξέρουν πολλά περισσότερα. Έτσι, που οι συντεχνίες που απασχολούσαν ξέραν και αυτές πράγματα. Πολλά, πάρα πολλά πράγματα. Αλλά στην εποχή μας δυστυχώς όλα αυτά έχουν λίγο πολύ ηρεμήσει. Το 1969 η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, δείτε τώρα κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ παράξενο, θα τα πω και αύριο το βράδυ, κάντε εγγραφή και δείτε την αυριανή εκπομπή. Η σημερινή είναι μικρή, τίποτα, δροσοσταλιά, σταλίτσα μπροστά στην αυριανή. Το 1969 η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία αφαίρεσε, γιατί, τη γιορτή από το Γενικό Εορτολόγιο των Αγίων που δημοσιεύτηκε από τη Σύνοδο για την Θεία Λατρεία και την Τάξη των Αγίων, ισχυριζόμενη την έλλειψη ιστορικών αποδείξεων για την ύπαρξή της. Μπράβο στην Καθολική Εκκλησία, έχετε κότσια. Yes. Και βλέπω ότι οι χριστιανοί δεν μου γράφουν σχόλια. Καλά, όσοι που βλέπουν τη φάτσα μου στο εξώφυλλο και δεν μπαίνουν καν στην εκπομπή. Έτσι πάει. Με το που με βλέπουν σε εξώφυλλα, ούτε καν πατάνε το κλικ. Σου λέω, όχ, να το πάλι. Ήρθε ο μαμιάς. Άστο. Δεν χρειάζεται να με βλέπετε. Οι χριστιανοί, δεν είναι για σας αυτά. Αυτά είναι για ανθρώπους που έχουν, που σκέφτονται. Εντάξει. Αυτά που λέω εδώ πέρα δεν είναι για σας. Εσείς τα βλέπετε τα δικά σας. Ισχυριζόμενοι λοιπόν την έλλειψη ιστορικών αποδείξεων για την ύπαρξή της. Μπορεί να κάνουμε χαβαλέ. Και κάνω πάρα πολύ χαβαλέ, με ξέρετε, σε πάρα πολλές εκπομπές. Βέβαια σήμερα μιλάμε για τον βίο μιας Αγίας, έτσι. Και με βλέπετε. Με βλέπετε. Έκανα πάρα πολύ υπομονή και σέβομαι αρκετά σήμερα. Και προσπαθώ όσο πιο πολύ μπορώ να μην. Έτσι. Δεν θέλω να ξεπερνάω τις γραμμές. Αλλά όταν το 69, αναφέρομαι στο 1969, όχι τη γνωστή πόζα, όταν λοιπόν έρχεται το 1969 η Καθολική Εκκλησία και την βγάζει από το εορτολόγιο, έτσι, την πετάει έξω δηλαδή, και λέει ότι παιδιά να σας πούμε κάτι, δεν έχουμε αποδείξεις ότι υπήρξε ποτέ κάποια Σάντα Κατερίνα, Αγία Κατερίνη. Sorry παιδιά, πρέπει να την βγάλουμε από το εορτολόγιο το επίσημο, γιατί there's no proof. Δεν υπάρχει καμία απόδειξη. Γιατί είναι η υπατία. Το είπα και χθες. Όσο και αν κάποιος τους τσούζει και τους ενοχλεί, αλλά ουσιαστικά πρόκειται για την υπατία. Yes. Yes. Το 2002 όμως, προφανώς κατόπιν πιέσεων, γιατί μόνο κατόπιν πιέσεων γίνονται αυτά τα πράγματα, την ξαναβάλαν στο ημερολόγιο. Δηλαδή, μην παμπλόμ. Εντάξει. Τα ξαναμαγειρέψανε. Δηλαδή, την περίοδο λέει 69-2002, δηλαδή μέχρι να ξαναμπεί στο επίσημο εορτολόγιο, το Βατικανό επέτρεπε ως παραχώρηση την τήρηση της εορτής της όπως προηγουμένως. Προσέξτε λίγο τώρα κάτι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που λέει. Το Βατικανό επέτρεπε ως παραχώρηση την τήρηση της εορτής. Τι σας λέει αυτό, τι σας θυμίζει αυτό? Πνευματικά δικαιώματα. Ουσιαστικά δηλαδή μας λένε ότι παραχώρησαν, αν θέλετε, για λίγο
για αυτό το διάστημα, τα 33 χρόνια πόσα είναι? Τόσα είναι? 33 χρόνια είναι. Δεν είναι συμβολικό. Δεν είναι συμβολικό καθόλου. 69-2002. Εντάξει. Και συνεχίζουμε. Προστάτης θεωρείται των μηχανικών, καθώς αποτελούσε για την εποχή της πρότυπος σοφίας και μόρφωσης, αλλά και διότι μαρτύρησε σε τροχό. Έχουμε πει ότι τίποτα από όλα αυτά φυσικά, έτσι, δεν υπάρχουν από όλα αυτά. Στη Γαλλία, λέει, έχει ανακηρυχτεί προστάτηδα της φιλοσοφίας. Επίσημα. Ανεπίσημα, οι Γάλλοι μασόνοι και οι Γάλλοι ναΐτες ήξεραν και ξέρουν φυσικά ποια είναι. Και λέει τώρα, δεν ξέρω αν μπορώ να το πω καλά στα γαλλικά, υπάρχει λέει και μια γαλλική έκφραση, Elle est la coiffeur de Sainte Catherine, αν το λέω καλά. Έχει λέει τη χτενισιά της Αγίας Εκατερίνης, που αποτελεί κάποιον ιδιωματισμό για τις γεροντοκόρες. Και αντιστοιχεί, λέει, στο ελληνικό μπήκε στο ράφι ή αυτή μπήκε στο ράφι. Δεν υπάρχει. Τρομερό, έτσι. Αυτά υπάρχει κόσμος, να ξέρετε, που ακόμα τα πιστεύει. Ναι. Δηλαδή το λέω, δεν ξέρω βέβαια αν τα γαλλικά μου ήταν τέλεια, αλλά υπάρχει κόσμος που αυτά τα πιστεύει και λέει ναι, όντως υπήρχε η Αγία Κατερίνη και ήταν αυτό και αυτό. Εντάξει. Στην δε Πάδοβα θεωρείται προστάτηδα της νομικής σχολής στο Πανεπιστήμιο της Πάδοβα. Κολλάει με την νομική. Με την νομική που κολλάει. Είναι πολιούχος, λέει, Αγία της, εννοείται, νομός της Ελλάδας, Κατερίνης. Και εκεί έβαλαν το χέρι τους οι χριστιανοί. Έναν ολόκληρο νομό της Ελλάδας τον έχουν ονομάσει, καλά αυτό το έχουν κάνει σε όλη την Ελλάδα, έτσι. Γι' αυτό και σας λέω ότι, φίλοι μου συνέλληνες, μην κόβεστε να ακολουθείτε την Εκκλησία, να μπαίνετε στην Εκκλησία, να προσκυνάτε την Εκκλησία, να διαβάζετε για την Εκκλησία, να είστε κοντά στην Εκκλησία, γιατί είναι παντού. Όλα τα χωριά έχουν προφήτη Ηλία, Άγιο Ηλία, όχι Άγιο Πέτρο, Άγιο Παύλο, όλα. Δεν μπορείς να ξεφύγεις πλέον από την Εκκλησία. Ξεχάστε το αυτό, έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι παντού. Οπότε, μείνετε εκεί σταθερά στην πορεία σας, πιστοί στην Εκκλησία, πιστοί, και μην ακούτε εγώ τι σας λέω. Μην ακούτε εγώ τι σας λέω. Μπήκε και ο Αντώνης, ο Πρέμος. Γεια σου Αντώνη μου. Λοιπόν, εντάξει. Η πρωτεύουσα της Πιερίας ονομάστηκε, λέει, αρχικά Εκατερίνη από το όνομα της Αγίας. Αν θέλετε, το πιστεύετε. Τρομερό, έτσι. Τώρα, ποιος μου το γράψε? Μου το γράψε η Γεωργία, η Ρουσκάκη, Okay. Η Γεωργία έγραψε ότι δεν πρόλαβε να δει τον διαβήτη, το μασονικό διαβήτη. Έλα για σένα, κορίτσι μου. Κάτσε λίγο. Και για τους φίλους που έχουν μπει τώρα. Εδώ. Εντάξει είμαστε. Εντάξει είμαστε. Είμαστε εντάξει. Εντάξει είμαστε. Και το βιβλίο, και εκεί βλέπουμε και κάτι άλλες αγίες, οι οποίες εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν. Εδώ άλλοι. Αυτό εδώ τι είναι? Αυτό εδώ έχει σχέση με την υπατία. Δεν έχει σχέση. Αυτό έχει σχέση και ο τροχός και εκείνο και το άλλο που είδατε, το όργανο. Όλα αυτά δεν έχουν σχέση με τον χριστιανισμό. Αυτά είναι όλα αιρετικά. Δεν έχουν σχέση. Αυτά είναι αστρολογικά όλα. Δεν έχουν και επιστήμες. Τι έγινε? Δεν έχουν σχέση αυτά με τον χριστιανισμό. Μην λάθουμε δηλαδή τελείως. Ωραία. Τώρα, ένα ακόμα. Το είπαμε και χθες αυτό, το οποίο είναι πάρα πολύ παράξενο.
Σύμφωνα λέει με τον Ρουφίνο, και εδώ θα ήθελα να δώσουν μέχρι και οι ίδιοι οι χριστιανοί πολύ μεγάλη προσοχή, άσχετα που εγώ γελάω, το πρώτο όνομα της Αγίας Εκατερίνης ήταν, λέει, Δωροθέα. Τι ωραίο όνομα, Δωροθέα. Και ξέρω και το εβραϊκό αντίστοιχο του Δωρόθεος ή Θεόδωρος και Δωροθέα. Δεν το λέω τώρα. Τσιτ για επόμενη εκπομπή. Μετά τη βάφτισή της, λέει, έλαβε το όνομα Εκατερίνη. Αυτή που είναι πάντα καθαρή. Κοιτάξτε τώρα, εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα με αυτό. Μετά τη βάφτισή της, η Avenger, γιατί έχει υπερδυνάμεις, είπαμε έτσι, έλαβε το όνομα Κατερίνη. Καταλαβαίνετε ή όχι? Δεν κολλάει. Δηλαδή, στην αρχή καταγόταν από εθνική οικογένεια και μετά βαφτίστηκε. Οι γονείς της ήτανε εθνικοί και μετά έγιναν χριστιανοί. Ούτε αυτό κολλάει. Ούτε αυτό κολλάει. Πρέπει να έχεις και λίγη λογική στο κεφάλι σου. Είναι δυνατόν να την λέγανε Δωροθέα και μετά να έγινε Εκατερίνη και μετά φυσικά να έγινε Αγία Κατερίνη, αφού Κατερίνη ονομάστηκε μετά που πέθανε μαρτυρικά. Ξέρω, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το χωνέψει ο κόσμος τώρα αυτό που λέω, αλλά είναι το σημαντικότερο σημείο της εκπομπής, όσο και αν δεν το πιστεύετε. Το σημείο αυτό, δώστε βάση, μείνετε λίγο μαζί μου. Έχουν μείνει ακόμα λίγα λεπτά. Είναι το σημαντικότερο σημείο της εκπομπής. Λοιπόν, σύμφωνα με τον Ρουφίνο, και θα σας πω σε λίγο τι έχει συμβεί. Το πρώτο όνομα της Αγίας Εκατερίνης Avenger ήταν Δωροθέα. Ωραία. Πολύ ωραίο όνομα. Μετά, δεν μας λέει όμως οι γονείς της αν ήταν εθνικοί ή χριστιανοί. Μετά βαφτίζεται και γίνεται Αγία Κατερίνη. Προσέξτε λίγο. Σταματήστε ακριβώς σε αυτό το σημείο το βίντεο και προσέξτε λίγο τι θα σας πω. Πώς γίνεται να βαφτιστεί Αγία Κατερίνη, αφού το όνομα αυτό υποτίθεται της αποδόθηκε αφού πέθανε μαρτυρικά. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. It doesn't make sense. Δεν είναι Αμερικάνοι. Τι νόημα να βγάλει κανείς τώρα από αυτό το πράγμα? Τι νόημα να βγάλει κανείς? Εγώ το βγάλα το νόημα. Yes. Πρώτον, φανταστικός χαρακτήρας. Δεν έχει υπάρξει ποτέ. Δεύτερον, Δωροθέα λεγότανε ή κάποια αριστοκράτησα Ελληνίδα της Αλεξάνδρειας ή κάποια πριγκίπισσα της Κύπρου, της οποίας τα χαρακτηριστικά τα έχουν πάρει και τα έχουν βάλει την ιστορία της στην Αγία Κατερίνη. Τέλεια. Και το λέγαμε και χθες στην εκπομπή, ότι για να δημιουργηθεί αυτό το πρόσωπο πρότυπο, αν θέλετε, της Αγίας Εκατερίνης, χρειάστηκε να πλαστογραφηθούν ούτε ένα, αλλά δύο πρόσωπα της ιστορίας. Η Ιπατία όσον αφορά τα μαθηματικά, τα λέγαμε και χθες, έτσι, μαθηματικά, το γνώμονα, τον διαβήτη, τον αστρολάβο, τον κανόνα της και τα σχόλια πάνω στην Αλμαγέστη και φυσικά το πρόσωπο κλειδί, το οποίο μάλλον το λέγανε Δωροθέα, που μου έγραψε και ο Θόδωρος Παντελίδης πως πρόκειται για κάποια, πώς την αναφέρει να δεις, Ρίγαινα, Ρεγκίνα, βασίλισσα ή πριγκίπισσα, αν θέλετε, της Κύπρου. Και το πήραν λοιπόν αυτό το πράγμα
και το πλαστογράφησαν. Και κάπως έτσι δημιουργήθηκε ο όμορφος μύθος να το πω πιο κομψά, ο όμορφος σύγχρονος μύθος της Αγίας Εκατερίνης. Πόσο τέλειο μπορεί να είναι αυτό, από το 1 μέχρι το 10. Εκεί λοιπόν που δεν υπήρχε κάποια Αγία στον χριστιανισμό που να έχει ασχοληθεί με τα αγράμματα, γιατί κάποια στιγμή με τα αγράμματα δημιούργησαν την Αγία Κατερίνη. Ωραία. Και άντρες βάλανε τους 3 θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω μια λέξη που να ξεκινάει με το αρχ και τελειώνει σε s, αλλά μου απαγορεύεται. Φαντάζομαι όλοι ότι ξέρετε τι θέλω να πω. Τους 3 ιεράρχες. Αυτά τα μεγάλα κεφάλια της Εκκλησίας. Μεγάλα κεφάλια. Αυτά τα 3, ο Γρηγόριος, ο Ιωάννης και ο Μέγας Βασίλειος. Λοιπόν, αυτά είναι μεγάλα κεφάλια, να ξέρετε. Πρέπει να τα σέβεστε. Τρομερά μορφωμένοι άνθρωποι, τα επίνεια της Ορθοδοξίας, και νομίζω ότι γίνονται κάποιες ενέργειες σιγά σιγά. Αυτοί οι 3 ιεράρχες, αρχιεράρχες, οι 3 αρχιεράρχες της Ορθοδοξίας, γίνεται τώρα, ας πούμε, αυτοί να μην είναι προστάτες των γραμμάτων? Όχι δα. Γελάνε στα σχόλια. Αυτό ήταν. Αν το πιστεύετε ή όχι, προσέξτε τώρα, έτσι. Πηγή Wikipedia είναι όλα αυτά. Αυτά είναι. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο για την Σάντα Εκατερίνα, που όλος τυχαίως γιορτάζει τη μνήμη της 25 Νοεμβρίου, ομοίως με την Ιπατία. Έτσι. Πόσο καταπληκτικό να είναι αυτό που μας λέει ο Μυρσιλίδης, ότι οι Έλληνες εξακολουθούσαν να τιμάνε. Είναι δυνατόν να έχουν περάσει 1500 χρόνια? Το σκέφτομαι αυτό δηλαδή και λέω θετικέ. Κάτι δεν πάει καλά θετικέ. Τι δεν πάει καλά θετικέ? Κάτι μου κάθεται εδώ στο λαιμό. Δεν μπορεί να πέρασαν 1500 χρόνια από τον θάνατο της Ιπατίας και οι Έλληνες της επαρχίας του Δενιζλή στην Τουρκία, τη σημερινή Τουρκία, τότε Μικρά Ασία, να εξακολουθούσαν ακόμα να τη λατρεύανε. Κάτι δεν βγάζει καθόλου νόημα και φαντάζομαι ότι όλοι το έχετε πάρει γραμμή, έτσι. Αυτό είναι καταπληκτικό. Γιατί πάλι υπάρχει ένα πρόβλημα. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Έχουν κλέψει το χρόνο. Δηλαδή, έχουν προσθέσει χρόνια. Η Εκκλησία, οι Δυτικοί, έχουν προσθέσει πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια στο ημερολόγιο. Δεν είναι δυνατόν. Υπάρχουν και πολλά βιβλία, να ξέρετε, στη Γερμανία. Οι Γερμανοί, για όσους από σας έχετε συνδεθεί τώρα, κάντε εγγραφή στο κανάλι. Θα τα πούμε στο μέλλον. Έχω 5 βιβλία από τη Γερμανία. 5 που όλα μιλάνε για το λεγόμενο κλέψιμο του χρόνου. Ή αν θέλετε την προσθήκη πολλών εκατοντάδων ετών, δεν κάνω πλάκα, πολλών εκατοντάδων ετών στο ημερολόγιο.
Πώς είναι δυνατόν? Και θα τα πω την Κυριακή. Επαναλαμβάνω, θα τα πω και την Κυριακή για την Ιππατία, για τη δολοφονία της. Κάντε εγγραφή. Πώς είναι δυνατόν? Το 415 έγινε αυτό με την Ιππατία και το 1897, τρομερό, το 1897, μετά από 1470 χρόνια, να θυμούνται ακόμα οι Έλληνες της Μικράς Ασίας την Ιππατία και να γιορτάζουν την τιμή και το όνομά της στις 25 Νοεμβρίου. Μπορεί σε μερικούς όλα αυτά να φαίνονται αστεία, να φαίνονται φεδρά, γιατί πολλές φορές το κάνω αυτό, έτσι, για να ελαφρύνω λίγο την ατμόσφαιρα, έτσι, το κάνω λίγο πιο αστείο, πιο κωμικό, αλλά εδώ τα πράγματα σοβαρεύουν πάρα πολύ και μου γυρίζει πάλι το μάτι. Δεν μπορεί να ισχύει κάτι τέτοιο, παιδιά. Η Γεωργία μου γράφει, άμα συγκρίνεις εικόνα της Ρήγαινας με την Αγία Κατερίνη, ίδιες είναι. Την Ρήγαινα που αναφέραμε πριν λίγο, της Κύπρου προφανώς, έτσι. Πώς είναι αυτό το πράγμα? Γιατί έχουν κάνει διπλή πλαστογράφηση. Όταν έχεις μία θρησκεία και έχεις ανάγκη να φτιάξεις κάτι εκ του μηδενός, σας θυμίζει αυτό κάτι? Σας θυμίζει λίγο κάποιες χώρες γύρω μας που παίρνουν την ιστορία μας για να πούν ότι έχουν ιστορία? Ακριβώς το ίδιο πράγμα που κάνουν κάποιες γειτονικές μας χώρες που μας κλέβουν την ιστορία, έχει γίνει και εδώ πέρα σε αυτή την περίπτωση της Αγίας Εκατερίνης. Είναι τρομακτικό αυτό το πράγμα, έτσι. Είναι τρομακτικό. Να έχω ανοίξει τώρα λίγο και τον υπολογιστή, να διαβάζω και τα σχόλια σας πιο εύκολα, γιατί το κινητό με κουράζει. Δεν είναι καταπληκτικό? Μια γνήσια θρησκεία, έτσι. Μια θρησκεία η οποία, σας είπα και πριν, δεν χρειάζεται να μου γράφετε κάποιοι ούτε σχόλια αρνητικά ούτε τίποτα, γιατί δεν μπορείς να κάνεις κάτι, να το πω και έτσι. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι αυτό που κάνω εγώ. Όσο μπορείς, πιο γλυκά, πιο ωραία, πιο ήπια, αν θέλετε, να τα μεταφέρεις σε κάποιες χιλιάδες κόσμου και αυτοί με τη σειρά τους είτε τα μεταφέρουν σε άλλους είτε τα κρατάνε για τον εαυτό τους. Εγώ φυσικά πάντα προτείνω αυτά που λέω στις εκπομπές και το κανάλι μου να τα μεταφέρετε στους άλλους, να τα μάθουν και από εκεί και πέρα επιλογή τους. Επιλογή τους. Αν θα με παρακολουθήσουν ή όχι. Εδώ μεταξύ να ξέρετε, κάνω εκπομπή 43 λεπτά και έχει ξεσκιστεί ο αλγόριθμος να μου βγάζει αυτό το μήνυμα κρατήθηκε για έλεγχο. Δηλαδή έπρεπε να είχα ένα άλλο κινητό τώρα. Θα το κάνω. Άλλο κινητό. Να βγάζω φωτογραφία πόσες φορές μου γράφει αυτό το μήνυμα κρατήθηκε για έλεγχο. Γιατί προφανώς περιέχει υβριστικό περιεχόμενο, το οποίο έχω βάλει όλες τις λέξεις, όλα τα βρυσίδια και με κενά και χωρίς κενά και στα αγγλικά και σε γκρίκλις και σε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, να το σβήνει ο αλγόριθμος. Και δεν έχει σταματήσει ο αλγόριθμος να με στέλνει συνεχώς αυτό το μήνυμα. Δηλαδή βλέπω τα δικά στα μηνύματα και στο καπάκι βλέπω αυτό το μήνυμα κρατηθήκε για έλεγχο, γιατί βρίζουν συνέχεια. Δεν πειράζει μωρέ, δεν πειράζει. Καλά είστε όπως είστε, είμαστε εντάξει είμαστε παιδιά, είμαστε εντάξει είμαστε. Γεωργία, εντάξει είμαστε. Μετά τα εγκεφαλικά που παθαίνουμε εμείς, τα μεταφέρουμε, να είσαι σίγουρος θετικέ μου. Να είσαι καλά. Γεια σου Μαρία, καλησπέρα. Όχι και δάσκαλε, δεν, ακόμα έχω. Πρέπει να έχω γένια, μουσια αυτά, να γίνω παππούλης για να πω ότι είμαι δάσκαλος. Πρέπει να φτάσω μια ηλικία ρε παιδί μου, 55-60.
Λοιπόν, την Αγία Κατερίνη, την Avenger. Καταπληκτικό. Τι έχετε να πείτε για όλα αυτά? Ακόμα γελάνε μερικοί. Αυτό το μήνυμα κρατήθηκε. Το γράφει ο Μέτατρον. Τι έχετε να πείτε για όλα αυτά τα θαυμάσια? Sorry για την κάμερα, παιδιά, και πάλι, γιατί κάθε φορά όταν απομακρύνομαι από το ring light, από εκείνο εκεί το φωτάκι που έχω, σας δείξω. Από αυτό εδώ το ring light, όταν απομακρύνομαι, η κάμερα δυστυχώς τα παίζει και κάνει αυτό το παράξενο με την εικόνα. Και εμένα μου τη πάει, να πω την αλήθεια. Γι' αυτό και με βλέπετε, προσπαθώ συνέχεια να εστιάζω. Τι να κάνω? Λοιπόν, καταπληκτική ιστορία. Καταπληκτική. Αν σας άρεσε, δείτε και την αυριανή το βράδυ. Θα είναι πάρα πολύ καλή. 2 ώρες είναι. 2 ώρες. Και την Κυριακή, η δολοφονία της Ιππατίας. Και ίσως έχω κονσέρβα καβάτζα για τη Δευτέρα. Ένα αφιέρωμα που είχα κάνει στην Ιππατία. Ραβή μας. Λέει η Σίντι. Γεια σου Λεωνίδα, ντρογκάρι μου. Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Δεν ξέρω βέβαια τι είναι η Avenger, λέει. Δεν στην εκπομπή θα μάθεις. Λοιπόν, ναι, είμαι μια χαρά με τη φανέλα της Μπάρτσα. Και εδώ το βάλανε. Και εδώ. Προλάβανε παντού. Μην χάσουνε. Δεν γλιτώνεις. Αφού στο είπα, δεν γλιτώνεις. Από την εκκλησία δεν γλιτώνεται. Είναι παντού. Είναι τριγύρω μας και είναι πολύ. Είναι πολύ και είναι... αρχιερείς. Όλοι οι ναοί, έτσι, έχουν υλικά από αρχαίους ναούς. Υπάρχει κονσέρβα, έτσι. Όλοι οι ναοί, ειδικά στην Πελοπόννησο και στη στερεά Ελλάδα, όλοι οι ναοί έχουν οικοδομικό υλικό και τα μοναστήρια από αρχαίους ναούς. Όλα, όλα, όλα. Υπάρχει κανένα που να χτίστηκε μόνο του, χωρίς τα υλικά τα αρχαία, τα σύγχρονα. Τα σύγχρονα, μόνο τα σύγχρονα. Θα περιμένω, μιας και πλέον τα σχόλια τα αφήνω ανοιχτά, αν και πραγματικά πολλές φορές λέω για ποιο λόγο τα αφήνεις ανοιχτά. Αλήθεια σας λέω, δεν το λέω για να προσβάλλω τώρα αυτούς που γράφουν τώρα. Τα αφήνω ανοιχτά, αλλά έχω παρατηρήσει ότι υπάρχουν κάποιοι που γράφουν πολύ έξυπνα σχόλια, έτσι, και ξέρω ποιοι είναι, τα βαστάω όλα, να ξέρετε. Και υπάρχουν και κάποιοι άλλοι οι οποίοι, λέω, βρίσκονται πραγματικά σε λάθος τόπο και χρόνο και μέρος, γιατί η θετική ντοπαμίνη, το έχω πει πολλές φορές αυτό, είναι λίγο διασκέδαση, λίγο ψυχαγωγία, λίγο χιούμορ, λίγο μόρφωση, πολύ μόρφωση βασικά, λίγο πειραγματάκι, έτσι, λίγο τους πειράζω τους χριστιανούς, αν θέλετε, αλλά μέχρι εκεί είμαι. Δεν πάω παραπέρα εγώ, έτσι, το έχω πει πολλές φορές, ότι έχω θέσει κάποια όρια και δεν τα περνάω με τίποτα. Γι' αυτό και πολλούς που πολλές φορές βρίζουν, τους κόβω. Δεν χρειάζεται να βρήσεις. Δεν χρειάζεται να βρήσεις. Φτάνει η ηρωνία, φτάνει το σκόμμα. Φτάνει λίγο να παίξει με τις λέξεις. Όπως με τους αρχιερείς, τους 3 ιεράρχες. Εντάξει. Εγώ θα σας πω μονάχα ένα πράγμα, σαν επίλογο. Και νομίζω ότι από αυτό που θα σας πω τώρα, πριν φτάσω στο τέλος της εκπομπής, θα καταλάβετε πολλά περισσότερα. Η Εκκλησία από την ημέρα που δημιουργήθηκε μέχρι σήμερα δεν είχε ποτέ ομοφωνία. Συμφωνείτε εσείς οι παπάδες και οι ιερείς και οι Μητροπολίτες που βλέπετε τώρα την εκπομπή μου κάποιοι? Ποτέ. Από την πρώτη ημέρα υπήρχαν δεκάδες εκατοντάδων αιρέσεις.
Αυτό που είναι καταπληκτικό είναι ότι μέχρι και σήμερα ακόμα, σφάζονται και σκοτώνονται μεταξύ τους. Είναι απίστευτο αυτό. Και αυτός είναι και ο λόγος που δεν ήθελα ποτέ το κίνημα αφύπνισης να αποκτήσει, αν θέλετε, μία ιδεολογική βάση και ένα υπόστρωμα. Γιατί φοβάμαι ότι αν γίνει αυτό, θα αρχίζουν να φαγώνται μεταξύ τους οι, σε εισαγωγικά, αρχαίοι Έλληνες, αρχαιολάτρες, ας τους πούμε έτσι. Εντάξει. Τώρα, επειδή αυτοί που με βλέπουν αυτή τη στιγμή είναι, όπως καταλαβαίνω, τα πιο φανατικά μέλη του καναλιού, να προτείνω να δείτε τη χθεσινή εκπομπή «Οι Ναΐτες Υπότες και το μυστικό της Ιππατίας» και φυσικά να δείτε ολόκληρη την playlist για τον χριστιανισμό που πλέον έχει φτάσει νομίζω τα 145 βίντεο και να σας ενημερώσω ότι τα βίντεό μου όλα για τον χριστιανισμό ανεβαίνουν και στο άλλο μου κανάλι σιγά σιγά, την Αρχαία Φρουρά. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε και στην Αρχαία Φρουρά εγγραφή. Θα ανεβαίνουν μόνο βίντεο πάνω στον χριστιανισμό και ξέρετε για ποιο λόγο αξίζει να κάνετε εγγραφή σε εκείνο το κανάλι. Έχει όλα τα σχόλια των χριστιανών. Όλα. Δεν σβήνω σε εκείνο το κανάλι, την Αρχαία Φρουρά, κανένα σχόλιο για τον χριστιανισμό και αυτά που μου γράφουν οι χριστιανοί. Μπείτε και να μην κάνετε εγγραφή. Μπείτε μόνο. Δεν υπάρχει. Πραγματικά το γέλιο μου δεν είναι προσπίτο. Το νιώθω. Είναι 100%. Μπείτε, ο Αντώνης το ξέρει ο Πρέμος, λέει τα βλέπω και τους στολίζω. Μπείτε στην Αρχαία Φρουρά μόνο για να διαβάσετε, αχ Θεέ μου έχω υδρώσει, έχω γίνει μουσκεμα. Να διαβάσετε τα μαργαριτάρια που μου γράφουν. Γιατί πλέον και στη θετική ντοπαμίνη έχω ανοίξει τα σχόλια, αλλά σβήνω. Σβήνω και μπανάρω όποιον με βρίζει, όποιον με ειρωνεύεται, όποιος λέει ότι δεν είμαι όμορφος. Όποιος με λέει άσχημο, όποιος με λέει βλάκα, όποιος με λέει πόντιο, όποιος με λέει χαζοπόντιο, γιατί ο πόντος μαμάει και δέρνει και ο πόντιος μαμάει και δέρνει, αλλά και ο πόντος μαμάει και δέρνει, έτσι. Λοιπόν, είμαστε εντάξει είμαστε, ωραία. Είμαστε jet, είμαστε όπως πρέπει να είμαστε, τέλεια. Ωραία. Μπείτε, κάντε έναν κόπο. Ο Αντώνης τα ξέρει. Ο Μέρατρον. Δείτε, απαντήστε τους. Εγώ πλέον δεν απαντώ. Μόνο σε κάποιους απαντώ, που μου αρέσουν. 2-3 είναι. Χριστιανοί εννοώ. Και δικοί μου. 2-3 όλο και όλο. Μπείτε και απαντήστε στην Αρχαία Φρουρά. Μόνο να δείτε πώς θα σας γράψουν πίσω. Γιατί μου λένε κάποιοι, γιατί τα κλείνεις ή καταργείς τα σχόλιά τους. Το έκανα 4 χρόνια. Κοιτάξτε με. 4 χρόνια. Από τη ζωή μου απαντούσα και άφηνα να μιλάνε οι χριστιανοί. Τι πιστεύετε ότι κατάφερα? Άμα μιλήσω σε αυτό το ρολόι των 10 ευρώ, μου αρέσει αυτό το ρολόι γιατί είναι παμπάλαιο, το ξέρουμε αυτό το ρολόι, που είναι και λίγο ρετρό, το Κάζιο. Ένα παραπλήσιο φορούσε ο αδερφός μου μεγάλος, όταν ήμουν πιτσιρικά στη Γερμανία, παραπλήσιο, ίσως και αυτό, ίσως κάποιο άλλο, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, αν μιλήσω στο ρολόι μου, το Κάζιο, πιο πολλά θα καταλάβει και δεν θα με προσβάλλει κιόλας. Ωραία γλέντια. Δοκιμάστε κι εσείς. Εγώ το δοκίμασα 4 χρόνια. 4 χρόνια τους άφησα να γράφουν. Πλέον ακολουθώ, να το πω λίγο πιο κομψά, μην το πιάσει αλγόριθμος. Πλέον
ακολουθώ γερμανική τακτική στο κανάλι. Αυτό. Σε εκείνο τους αφήνω όλους να γράφουν, όλους. Δεν σβήνω, δεν μπανάρω κανέναν. Σε αυτό όμως εδώ και καταργώ σχόλια, εννοείται, και σβήνω, μπανάρω άτομα, γιατί πηγαίνουν γυρεύοντας μερικοί. Πάρα πολύ γυρεύοντας. Και νομίζουν ότι ο θετικός είναι χαζός. Όχι, φίλε μου, ο θετικός δεν είναι χαζός. Ξέρω πολύ καλά τους συνδρομητές μου, ξέρω τα μέλη μου, Παναγιώτης Μανιφάβας, τα μέλη μου, ξέρω ποιοι γράφουν σχόλια καλοπροαίρετα και κατευθείαν καταλαβαίνω τους κακοπροαίρετους στη θετική τόπα. Τους έχω όλους εκπαιδευμένους. Λοιπόν, πριν φύγετε, συνεχίστε να παρακολουθείτε και άλλα βίντεο στη θετική ντοπαμίνη, είτε από την playlist όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης, είτε από την playlist για τον χριστιανισμό. Για τον χριστιανισμό είναι 145, what? Yes, το πλουσιότερο σε υλικό κανάλι της Ελλάδας, ever, και θα είμαι το πλουσιότερο σε υλικό κανάλι της Ελλάδας πάντα, για τον χριστιανισμό, και φυσικά για την αρχαία Ελλάδα. Έχω πάρα πολλά βίντεο. Δεν θα πω τίποτα άλλο. Αυτά. Εύχομαι όλοι να είστε καλά. Να σας άρεσε αυτή η εκπομπή. Ο άλλος λέει, τι ομάδα είσαι ψέκα? Ich bin deine Mutter. Είμαι η ομάδα που υποστηρίζει η μαμά σου. Εντάξει, δεν είμαστε? Βάζελος είμαι, σειρά, Βάζελος. Καλό βράδυ σε όλους.